Αυτό, το πρικισμένος. Τι, Δεν είμαι. τι είσαι? Η αλήθεια είναι ότι ο ψυχολόγος έκανε λάθος όταν έβαζε το βαθμό. Δεν είναι 135 η εξυπνάδα μου. 35 είναι. Δεν σου είπα τίποτα γιατί ήσουν ευχαριστημένος που υπήρχε μια ιδιοφυΐα στην οικογένεια. Και επίσης αυτές οι μέρες ήταν οι καλύτερες που περάσαμε μαζί. Θέλω να συνεχίσω να κάνω πράγματα μαζί σου. Αν και δεν είμαι ιδιοφυΐα. Εντάξει, δεν πειράζει. Η αλήθεια είναι ότι χάρηκα, αλλά δεν πειράζει. Μη στενοχωριέσαι. Δεν αλλάζει τίποτα. Θα είμαστε όπως και πριν, Είπες ότι έγινε παρεξήγηση. Βοήθεια! Έκανε λάθος ο ψυχολόγος. Και αντί για 35 έβαλε 135. Ναι. Δηλαδή, ο βαθμός ευφυΐας σου δεν είναι 135, αλλά 35. Ναι. Πες μου τι έκανες! Αντέγραψα. Και τόσο καιρό γελούσες μαζί μου! Μα ήταν για καλό σκοπό. Θα σου πω εγώ για ποιο καλό σκοπό ήτανε! Δεν περάσαμε καλά βλέποντας κρυφά ποδόσφαιρο ή παίζοντας τένις με τον ήλιο. Και! Πρώτη φορά ασχολήθηκες λιγάκι μαζί μου. Ασχολείσαι συνέχεια με τους άλλους. Με τον Γιαννάκη επειδή είναι μικρός, με τον Μάρκο επειδή είναι μεγάλος, με τα κορίτσια που είναι έξυπνα, η Ελένη επειδή είναι γυναίκα σου. Με μένα μόνο τώρα ασχολήθηκες λιγάκι.